Ολόκληρη κατασκευή που ξεκινά από τον πρώτο όροφο πολυκατοικίας στο κέντρο του Βόλου και φτάνει μέχρι την ταράτσα του κτηρίου έχει εγκαταστήσει η εταιρεία κινητής τηλεφωνίας με τη συνένεση βέβαια του ενίκου του αντίστοιχου διαμερίσματος, ο οποίος θα βρεθεί τώρα αντιμέτωπος με τα όσα προβλέπει η νομοθεσία περί αυθαίρετων κατασκευών. Όπως προκύπτει από το πόρισμα αυτοψίας της Εθνικής Επιτροπής Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, στο μπαλκόνι του πρώτου ορόφου της πολυκατοικίας που βλέπετε στη συμβολή των οδών Ιάσονος και Γκλαβάνη στην καρδιά του Βόλου κυριολεκτικά, λειτουργεί χωρίς καμία απολύτως άδεια σύστημα κεραιών που εκπέμπουν σε συχνότητες κινητής τηλεφωνίας. Η ΕΤ έκανε αυτοψία και μας γνωστοποίησε ότι αυτό το κεραιοσύστημα εκπέμπει σε συχνότητες των εταιριών για κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Άρα εκεί πέρα έχουμε για κεραία κινητής τηλεφωνίας. Όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, οι υπόλοιποι ένοικοι της πολυκατοικίας με τους οποίους μιλήσαμε δεν γνωρίζουν το παραμικρό για τη συγκεκριμένη κατασκευή. Είναι παράνομη, δεν έχει δώσει ούτε η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων άδεια και γι' αυτό το λόγο θα επιβληθούν και τα σχετικά πρόστιμα. Οπότε και εμείς το επόμενο βήμα μετά από αυτή τη γνωστοποίηση είναι να πάμε και να την καταγράψουμε σαν αυθαίρετη κατασκευή. Η υπόθεση αναμένεται τώρα να πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης, ενώ η Διεύθυνση Πολεοδομίας του Δήμου Βόλου θα πρέπει να προχωρήσει στο ξύλωμα της παράνομης κεραίας κινητής τηλεφωνίας. Ο συγκεκριμένος ένικος θα γίνει έλεγχος πλέον σε όλο το διαμέρισμα και για τυχόν άλλες αυθαίρετες κατασκευές. Και από εκεί και πέρα και η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων και όλοι οι άλλοι φορείς θα επιβάλλουν τις προβλεπόμενες κυρώσεις.